Λοιπόν, πρώτο βιβλίο για το δεύτερο μέρος του βίντεο είναι το The Body in the Library από το 1942. Είναι μια ιστορία της Miss Marple. Σειρά έχει ο Ποαρό τώρα, το βλέπουμε και στο εξώφυλλο, The Murder of Roger Ackroyd από το 1926. Άλλος ένας Ηρακλής Ποαρό τώρα με το The Hollow από το 1946. Πρώτα κυκλοφόρησε στην Αμερική και λίγο αργότερα στην Αγγλία. Το 1954 με μια paperback edition, ο τίτλος μετατράπηκε σε Murder After Hours. Τα Χριστούγεννα του Ηρακλή Πουαρό τώρα εκδόθηκε στις 19 Δεκάτου του 1938 με αυτό το τρομακτικό sinister εξώφυλλο στη συγκεκριμένη έκδοση και θεωρείται ως ένα locked room mystery. Επόμενο βιβλίο είναι το The Murder in the Mews του 1937, μια συλλογή 4 ιστοριών του Πουαρό. Στην Αμερική βγήκε ως Dead Man's Mirror, όπου έλειπε μια ιστορία, το The Incredible Theft, αλλά το 1987 τα Berkeley Books το κυκλοφόρησαν με όλες τις ιστορίες. Άλλη μια ιστορία του Ποαρό τώρα, το Hickory Dickory Death, το οποίο αυτό είναι το όνομα της αμερικάνικης έκδοσης, γιατί στην Αγγλία κυκλοφόρησε ως Hickory Dickory Dock το 1955 και οι δύο εκδόσεις. Μυστήριο στην Καραϊβική τώρα, με μια ιστορία της Miss Marple από το 1964. Αυτό το απλό αλλά εγκλικαδόρικο εξώφυλλο, ένας φοίνικας και ένα μάτι. Βλέπετε ότι έχει και κόκκινο τελείωμα το βιβλίο, όπως και κάποια άλλα που έχουμε δει με πράσινο. The Sitaford Mystery τώρα, το 1931, μια stand-alone νουβέλα της Agatha Christie, αυτό το τρομακτικό εξώφυλλο. Το είδαμε και σε προηγούμενο βίντεο, σε άλλη έκδοση, με το όνομα The Murder at Hazelmoor, που ήταν η αμερικάνικη έκδοση. Αυτή είναι η αγγλική. Άλλο ένα διπλό βιβλίο τώρα, το A Holiday for Murder, που είναι η αμερικάνικη έκδοση του βιβλίου που είδαμε λίγο νωρίτερα, του 1938, που λεγόταν Hercule Poirot's Christmas. Επόμενο βιβλίο τώρα είναι το The Hound of Death, που είναι μια συλλογή μικρών ιστοριών από το 1933. Έχει 12 ιστορίες συγκεκριμένα. Εδώ δεν υπάρχει τόσο πολύ detective καταστάσεις, αλλά πιο πολύ υπερισχύει το υπερφυσικό και παιχνίδια της μοίρας κλπ. Πρώτη φορά εμφανίστηκε το The Witness for Prosecution, που είναι πολύ γνωστό σε αυτή τη συλλογή. Λοιπόν, αυτό εδώ το βιβλίο κυκλοφόρησε πρώτα στην Αγγλία με τον τίτλο One to Buckle My Shoe τον Νοέμβριο του 40. Είναι μια ιστορία του Ποαρό. Αργότερα το Φεβρουάριο του 41 κυκλοφόρησε στην Αμερική ως The Patriotic Murders και πολύ αργότερα το 1953 μια paperback edition, που μάλλον είναι αυτή, άλλαξε ξανά τον τίτλο στην Αμερική πάλι ως An Overdose of Death. Το The Man in a Brown Suit τώρα
Είναι μια ιστορία από το 1924, όπου κάνει την εμφάνισή του για πρώτη φορά ο συνταγματάρχης Ρέις. Να πω ότι καμιά φορά, ας πούμε στο 1924, είχε κυκλοφορήσει και άλλο βιβλίο, ιστορία του Πουαρό, το Poirot Investigates. Οπότε πολλές φορές είχαμε και δύο κυκλοφορίες μέσα σε μία χρονιά. Περνάμε τώρα σε ένα πιο ιδιαίτερο βιβλίο από το 1946. Είναι ένα μικρό βιβλίο αυτοβιογραφίας και ταξιδιωτικής λογοτεχνίας και είναι το μόνο βιβλίο από τα δύο που έχει εκδώσει η Άγκαθα Κρίστη με τα δύο ονόματα που είχε ως παντρεμένη και Κρίστη και Μάλογα. Το άλλο είναι το Star Over Bethlehem and Other Stories. Το The Moving Figure, αυτό το πολύ ωραίο μυστηριώδες εξώφυλλο, κυκλοφόρησε πρώτα στην Αμερική το 1942 και σχεδόν ένα χρόνο αργότερα στην Αγγλία. Εδώ έχουμε τη Miss Marple, η οποία όμως εμφανίζεται μόνο στο τελευταίο τέταρτο του βιβλίου, εκεί που η αστυνομία πια δεν μπορεί να λύσει κάποιο φόνο που έχει διαπραχθεί. Το The Secret Adversary είναι η πρώτη ιστορία των Tommy and Tuppence από το 1922. Giant's Bread, 1930. Εδώ η Άγκαθα Κρίστη γράφει με ψευδόνυμο ως Mary Westmacott. Είναι η πρώτη ιστορία που δεν είναι crime, αλλά εξερευνεί την ανθρώπινη ψυχολογία. Κατάφερε να κρατήσει μυστικό το όνομά της για 20 χρόνια με αρκετή επιτυχία. Εδώ θα συναντήσουμε έναν άλλο χαρακτήρα της Άγκαθα Κρίστη, το Superintendent Battle, ο οποίος θεωρείται ένας λογικός και έξυπνος αστυνομικός. Εδώ είναι στο βιβλίο Toward Zero από το 1944. Εδώ η Άγκαθα Κρίστη εμφανίζεται με το δεύτερο βιβλίο της Host Mary Westmacott, το Unfinished Portrait, από το 1934 και χαρακτηρίζεται ως μία ημιαυτοβιογραφική νουβέλα. Περνάμε τώρα στο Problem at Polensa Bay and Other Stories, το οποίο είναι μια συλλογή μικρών ιστοριών που κυκλοφόρησε μόνο στην Αγγλία τον Νοέμβριο του 1991. Στην Αμερική δεν έχει κυκλοφορήσει, όμως όλες οι ιστορίες έχουν συμπεριληφθεί σε άλλες συλλογές. Το Κέρτεν είναι η τελευταία υπόθεση του Ηρακλή Πουαρό και κυκλοφόρησε το 1976. Επόμενο, Πουαρό, Peril at the End House, 1932. Χρησιμοποιώ τους αγγλικούς τίτλους γιατί αν ψάξω να βρω τους ελληνικούς θα μπερδευτούμε. Για παράδειγμα αυτό το βλέπω σε μια ελληνική έκδοση εδώ πέρα και το έχουν με το όνομα Σφίκα σε ψάθινο καπέλο. Οπότε δεν θα βγάλουμε άκρη. Προχωράμε. The Labours of Hercules τώρα, μια συλλογή μικρών ιστοριών από το 1947, οι άθλοι του Ηρακλή, με αυτό το όμορφο ενδιαφέρον εξώφυλλο. Βλέπουμε εδώ και τον Ηρακλή να πραγματοποιεί κάποιους άθλους, φαλίες, όρνηθες και τον Κάπρο βλέπω εδώ και κάποια αρχαιοελληνικά μοτίβα. Πολύ όμορφα.
450 from Paddington, μια ιστορία της Miss Marple, από το 1957, στην Αμερική κυκλοφόρησε με άλλο όνομα, What Miss McGillicuddy Saw. Επίσης, το 1961, ένα φιλμ βασίστηκε πάνω σε αυτή την νουβέλα, με το όνομα Murder She Said. Halloween Party 1969. Εδώ ο Ηρακλής Πουαρό δέχεται μία κλήση από τη φίλη του και μυστηριώδη συγγραφέα Αριάδνη Όλιβερ. Εδώ τι γίνεται, σε ένα πάρτι του Halloween ένα κορίτσι ζει ένα φόνο, ο οποίος όμως εκείνη τη στιγμή ήταν πολύ νέα για να τον συνειδητοποιήσει. Σύντομα όμως δολοφονείται και η ίδια. Και έτσι οι συγγραφέας μαζί με τον Πουαρό προσπαθούν να λύσουν το μυστήριο. Το Death in the Clouds είναι άλλη μια ιστορία με τον Ηρακλή Πουαρό, που πρώτα κυκλοφόρησε στην Αμερική υπό το όνομα Death in the Air στις 10 Μαρτίου του 1935. Το Murder on the Links είναι μια άλλη ιστορία του Πουαρό από το 1923 που διαδραματίζεται στη Βόρεια Γαλλία. Σε ποιον ανήκουν άραγε αυτές οι κάλτσες και το μπαστούνι του γκολφ? The 13 Problems, μία συλλογή ιστοριών της Miss Marple που την είδαμε και στο πρώτο βίντεο, εδώ σε άλλη μία έκδοση. Pourquoi pas Evans, μια γαλλική έκδοση μιας stand-alone νουβέλας της Agatha Christie, του Why Didn't They Ask Evans. Βλέπουμε εδώ και ένα μπαλάκι του γκολφ. Νωρίτερα σε άλλο μυθιστόρημα είδαμε ένα μπαστούνι του γκολφ. Κυκλοφόρησε το Σεπτέμβριο του 1934 στην Αγγλία και αργότερα το 1935 στην Αμερική υπό τον τίτλο The Boomerang Clue. Double Sin and Other Stories από το 1961. Το Other Stories το γράφει μέσα στο εσώφυλλο. Αυτό το βιβλίο κυκλοφόρησε μόνο στην Αμερική, είναι μια συλλογή ιστοριών, όμως όλα τα διηγήματα υπάρχουν και στα αγγλικά, μόνο που είναι σε διαφορετικές συλλογές. The Seven Dials Mystery από το 1929 είναι μια νουβέλα με πρωταγωνιστή το Superintendent Battle. Εδώ η Άγκαθα φέρνει και κάποιους χαρακτήρες από κάποια νουβέλα που είχε γράψει παλιότερα.
Murder on the Orient Express, ένα από τα πιο δημοφιλή μυθιστορήματα της Agatha Christie, κυκλοφόρησε την 1η Ιανουαρίου του 1934 στην Αγγλία και λίγο αργότερα στις 28 Φεβρουαρίου στη ΣΥΠΑ με το όνομα Murder in the Calais Coats. Άλλαξε ο τίτλος γιατί υπήρχε ένα μυθιστόρημα που λεγόταν Stumble Train του Graham Greene και είχε κυκλοφορήσει στη ΣΥΠΑ με τίτλο ως Orient Express το 1932. Οπότε το αλλάξανε για να μην συγχέονται τα δύο μυθιστορήματα μεταξύ τους. Το The Mysterious Affair at Styles είναι το πρώτο μυθιστόρημα που βλέπουμε τον Ηρακλή Πουαρό. Γράφτηκε στα μέσα του Πρώτου Παγκοσμίου Πολέμου το 1916, κυκλοφόρησε πρώτα στις Ηνωμένες Πολιτείες τον Οκτώβριο του 1920 και αργότερα στις 21 Ιανουαρίου στο Ηνωμένο Βασίλειο το 1921. The Mirror Cracked, έτσι κυκλοφόρησε στην Αμερική το 1963 μια ιστορία της Miss Marple, όμως στην Αγγλία κυκλοφόρησε ένα χρόνο νωρίτερα το 1962 ως The Mirror Cracked from Side to Side. Εδώ βλέπουμε να αναφέρεται και η ταινία και βλέπουμε και τους πρωταγωνιστές της ταινίας με την Angela Lansbury ως Miss Marple που γυρίστηκε το 1980. Βλέπουμε και την Elizabeth Taylor και άλλους γνωστούς ηθοποιούς. Λοιπόν, Ten Little Niggers, μία stand-alone novel της Agatha Christie, κυκλοφόρησε το 1939. Είναι ο αγγλικός τίτλος. Μετά κυκλοφόρησε στην Αμερική ως And Then There Were None και κάποια στιγμή κυκλοφόρησε από μία εταιρεία μόνο στην Αμερική, το Pocket Books, από το 1964 στο 1986 με τον τίτλο Ten Little Indians. Το βιβλίο, γράφει εδώ στο Wikipedia, είναι το δημοφιλέστερο βιβλίο μυστηριών των εποχών και έχει πουλήσει πάνω από 100 εκατομμύρια αντίτυπα. Το 10 μικροί νέγροι, που χρησιμοποιείται στον αγγλικό τίτλο, είναι ένα γνωστό τραγούδι που παίζει ρόλο μέσα στην υπόθεση του βιβλίου. Το The Third Girl είναι άλλη μια ιστορία με τον Ηρακλή Πουαρό, με αυτό το πολύ όμορφο εξώφυλλο, από το 1966. Εδώ πέρα ο Ηρακλής Πουαρό εμφανίζεται μετά από πολλά μυθιστορήματα από την αρχή ως το τέλος και γίνεται και κάτι ακόμη ασυνήθιστο, ανακαλύπτουν το πρώτο έγκλημα νωρίς, ενώ συνήθως αυτό γινόταν προς το τέλος της ιστορίας. Και κλείνουμε το δεύτερο μέρος από τα 3 βίντεο με Πουαρό ξανά, με το The Mystery of the Blue Train, το οποίο κυκλοφόρησε το 1928. Εδώ έχει να κάνει με ένα φόνο μιας Αμερικανίδας κληρονόμου και για πρώτη φορά σε αυτό το μυθιστόρημα βλέπουμε το φανταστικό χωριό St. Mary Mead.